Αγαπημένη μου, για μια στιγμή, όταν τα βλέμματά μας συναντήθηκαν, ένιωσα την καρδιά μου να καίγεται. Είσαι η φλόγα που ανάβει την ψυχή μου. Το άγγιγμά σου είναι σαν ηλεκτρικό ρεύμα που διαπερνά κάθε κύτταρο του σώματός μου. Όταν τα χείλη σου αγγίζουν τα δικά μου, νιώθω μια έκρηξη συναισθημάτων που δεν μπορώ να περιγράψω με λόγια. Κάθε φιλί σου είναι μια υπόσχεση απόλαυσης. Κάθε άγγιγμά σου με γεμίζει με μια κατανίκητη επιθυμία. Όταν είμαστε μαζί, νιώθω την απόλυτη ένταση της αγάπης μας. Το πάθος μας είναι σαν καταιγίδα που σαρώνει τα πάντα στο πέρασμά της. Η κάθε μας στιγμή μαζί είναι γεμάτη πόθο και ένταση και κάθε άγγιγμά σου με κάνει να θέλω ακόμα περισσότερα. Η αγκαλιά σου είναι το καταφύγιό μου και η ειδονή που νιώθω όταν είμαι δίπλα σου είναι αξεπέραστη. Είσαι το φως που φωτίζει τη ζωή μου, η πηγή της ευτυχίας και της ειδονής μου. Σε λατρεύω με όλο μου το είναι και δεν μπορώ να περιμένω να ξαναβρεθώ στην αγκαλιά σου, να νιώσω την ένταση και το πάθος της αγάπης μας να μας κατακλείζει. Με αγάπη και πόθο.